Podcast μισογεμάτη. Για σένα που θέλεις να βλέπεις πάντα το ποτήρι μισογεμάτο. Συνεχίζουμε λοιπόν με τις ερωτήσεις. Ναι. Πότε και πού αισθανόσουν πιο ευτυχισμένος? Φίλε, θυμάμαι εδώ τον πατέρα μου που μου έλεγε το εξής. Όταν ήμουν στο Λύκειο και ήμουν φοιτητής, με έβλεπε πως έβγαινα, πως περνούσα. Και μου έλεγε, αυτή τη στιγμή ζεις τα καλύτερα σου χρόνια. Να με θυμάσαι. Και τον θυμάμαι ρε εσύ. Εκείνα ήταν τα καλύτερα μου χρόνια. Πολύ ελεύθερος, πολύ... Νόμιζα ότι μπορούσα να κατακτήσω τον κόσμο. Έτσι είναι αυτό. Εγώ θα αναφέρω τη στιγμή που γεννήθηκε η κόρη μου, το πρώτο μου παιδί, και ήμουνα μέσα στην αίθουσα που γινόταν ο τοκετός. Η γυναίκα μου γέννησε φυσιολογικά. Εκείνη η στιγμή που είδα το παιδί μπροστά μου και έζησα αυτό το θαύμα, νομίζω ότι είναι η πιο ευτυχισμένη στιγμή που έχω ζήσει. Ωραία. Ερώτηση 17. Ποιο ταλέντο θα ήθελες να έχεις περισσότερο? Το ταλέντο, Θα ήθελα να ήμουν πολύ καλός ομιλητής, ρε εσύ. Ωραίο. Θα ήθελα να χρησιμοποιήσω έτσι την ελληνική γλώσσα και τα αγγλικά, δεν έχει σημασία, να επιλέγω πάντα τις κατάλληλες λέξεις, να κάνω φράσεις, προτάσεις, τις κατάλληλες κάθε φορά, να τις χρησιμοποιώ. Δηλαδή θέλω να είμαι πολύ καλός ομιλητής, να μπορώ να πείθω, να φέρνω επιχειρήματα, να γίνω πολύ καλύτερο στην επικοινωνία. Καλά τα πας παρούς μέχρι στιγμής, να ξέρεις. Βελτιώνεσαι συνέχεια. Ναι, εντάξει. Και εγώ νομίζω ότι το ταλέντο που θα ήθελα να έχω περισσότερο, νομίζω ότι είναι η δημιουργικότητα. Να μπορώ να λύνω πιο εύκολα και πιο γρήγορα οποιοδήποτε πρόβλημα μου έρχεται, να βρίσκω καινούργια και πρωτότυπα πράγματα. Αυτό είναι αυτό που προσπαθώ να δουλέψω. Και που θα ήθελα να έχω φυσικά ταλέντο σε αυτό, βέβαια. Αν θα μπορούσες να αλλάξεις κάτι περισσότερο στον εαυτό σου, τι θα ήταν? Εμφανισιακά ή τι εννοεί εδώ πέρα ο ποιητής? Δεν ξέρω, πάρε τηλέφωνο του Μπρούστ. Τι θα ήθελα να αλλάξω στον εαυτό μου? Ναι, θα ήθελα να είμαι πιο τολμηρός σε αρκετά πράγματα. Από τότε που ήμουν νέος, ακόμα και τώρα. Θα το ήθελα αυτό. Ωραίο αυτό, δεν το είχα σκεφτεί. Θα το ήθελα και εγώ. Μην κλέβεις. Θα σε κλέψω αυτή την απάντηση. Θα σε κλέψω αυτή την απάντηση γιατί μου άρεσε. Ωραία, εντάξει. Ποιο θεωρείς ότι είναι το μεγαλύτερο κατόρθωμά σου? Η δημιουργία οικογένειας. Ναι. Και πώς τα κατάφερα και εγώ απορώ. Το ότι βρίσκομαι εδώ, σε αυτό το σημείο, αυτή τη χρονική στιγμή. Νομίζω ότι είναι το μεγαλύτερο κατόρθωμά μου. Ναι, οκ. Έτσι όπως είσαι όμως τώρα. Ναι, Σε ναι. αυτή την κατάσταση. Σε αυτή Ναι. Ναι. Αν πέθαινες και ερχόσουν ως άνθρωπος ή ως ζώο, τι θα επέλεγες? Ως άνθρωπος τι δηλαδή? Επαναλαμβάνω. Αν πέθαινες και ερχόσουν ως άνθρωπος ή ως ζώο, τι θα επέλεγες? Να έρθεις ως άνθρωπος ή ως ζώο? Ναι, ως άνθρωπος. Εντάξει. Ως άνθρωπος, εγώ πιστεύω. Αυτή η απάντηση είναι απλή, Προύστ. Ασυζητητή. Ωραία. 21 ερώτηση. Πού θα ήθελες να ζεις? Στην Ελλάδα. Ξεκάθαρα. Είναι η επιλογή μου που είμαι εδώ πέρα. Μπορούσα να ζήσω στο εξωτερικό. Έτσι κι αλλιώς στο εξωτερικό γεννήθηκα και μεγάλωσα.
Επέλεξα να έρθω στην Ελλάδα και είμαι εκεί που θέλω να βρίσκομαι. Ναι. Απλά Εδώ. προσπαθώ να είμαι καλύτερα στον τόπο που βρίσκομαι. Αλλά είμαι εκεί που θέλω να είμαι. Και εγώ ζω εκεί που θα ήθελα να ζω. Και αυτή η εύκολη απάντηση νομίζω. Εντάξει. Ποιο από τα πράγματά σου θεωρείς ως θησαυρό σου? Υλικό μάλλον. Ναι, γιατί λέει πράγματα. Οκ. Και ένα συγκεκριμένο κιόλας. Ποιο από τα πράγματά σου θεωρείς ως θησαυρό σου? Ένα. Εγώ θα έλεγα θησαυρό μου θεωρώ τα βιβλία μου, αλλά είναι πολλά. Εντάξει, αυτό εννοεί. Τα βιβλία σου. Σωστά. Εγώ θα έλεγα την ιντερνετικό κατάστασή μου, έτσι όπως έχω φτιάξει τα social media, τα e-learning μου, τα courses και όλα αυτά, έτσι όπως τα έχω δημιουργήσει και είναι online, έτσι, ωραία, μ' αρέσει. Αυτό θα έλεγα εγώ ως θησαυρό. Και παρακαλώ Προύστ να το μετρήσεις ως σωστό. Μην με βάζεις τώρα να σκέφτομαι και να αλλάζω. Λοιπόν, η επόμενη ερώτηση λέει: ποια πιστεύεις ότι είναι η χειρότερη μορφή δυστυχίας? Χειρότερη μορφή δυστυχίας. Εγώ νομίζω ότι είναι η κατάσταση της πείνας που ζουν κάποιοι άνθρωποι, της εξαθλίωσης εντελώς. Εγώ θα πω κάτι που υπάρχει έτσι εδώ στις αναπτυγμένες χώρες πιο πολύ. Η κακή ψυχολογική κατάσταση που μπορεί να έχει κάποιος. Όταν το μυαλό σου θεωρεί ότι είσαι δυστυχισμένος, άρρωστος, ότι έχεις πάθηση, ότι έχεις κάτι συγκεκριμένο, δεν μπορεί να σε βοηθήσει κανένας γιατρός. Αυτό είναι πρόβλημα. Και ναι, αυτό το θεωρώ τη χειρότερη πάθηση. Συμφωνήσω. Χειρότερη μορφή δυστυχίας, ναι. Ναι, Κατάθλιψη. κατάθλιψη, ναι. Φαντάζεσαι να έχεις βαριά μορφή κατάθλιψης. Δηλαδή κάθε μέρα να είσαι δυστυχισμένος. Αυτό το συναίσθημα μόνο έτσι κάθε μέρα να το έχεις. Είναι μαρτύριο. Ποια είναι η αγαπημένη σου σχολεία? Το podcast, Ε, εγώ θα πω. Εγώ θα σου πω, αυτό που με τρελαίνει και το αναζητώ είναι η κουβέντα με τις κόρες μου. Αλλά όχι απλές κουβέντες, συζητήσεις όπου τις πειράζω και σκάνε στα γέλια. Με τρελαίνει αυτό. Είναι το ναρκωτικό μου. Γίνομαι παιδί πραγματικά. Και ψάχνω τη συζήτηση και τώρα που είναι teenager, να το πούμε έτσι, στις αρχές του teenager, προσπαθώ να αποφύγω την κουβέντα και εγώ βρίσκω πάντα τρόπους έτσι και δικαιολογίες και κάνω διάφορα για να συνεχίσω τη συζήτηση μαζί τους. Αυτό με τρελαίνει. Σου είπα, είναι το ναρκωτικό μου. Ποιο είναι το χαρακτηριστικό που σε έχει σημαδέψει στη ζωή σου? Θα σου πω, γεννήθηκα και μεγάλωσα στο εξωτερικό. Και εδώ ήρθα το 2008 γιατί μέχρι τότε πήγαινε ερχόμουν Ελλάδα, Γερμανία, άρα αυτή η φάση της ζωής μου με ακολουθεί έως και σήμερα. Με έχει επηρεάσει. Όταν λέει ποιο χαρακτηριστικό σε έχει σημαδέψει στη ζωή σου, νομίζω ότι. Εννοεί κάτι άλλο. Πώς εννοεί. Εγώ πιστεύω ότι το χαρακτηριστικό που έχει σημαδέψει στη ζωή μου είναι εκείνη η στιγμή που ξύπνησα, που λέμε. Άλλαξε ο τρόπος της ζωής μου. Τι εννοείς. Τι ξύπνησες. Άρχισα να ενδιαφέρομαι παραπάνω για τον εαυτό μου, άρχισα να προσπαθώ να βλέπω τι γίνεται γύρω μου, να συνειδητοποιηθώ δηλαδή κάπως. Άμα εννοεί κάτι τέτοιο αυτή η ερώτηση, νομίζω ότι αυτή θα ήταν η απάντησή μου. Οκ. Πάμε παρακάτω. Στοιχείο προς το Πού έτσι. βρισκόμαστε. Τώρα είμαστε στην 26. Οκ. Πάμε. Τι εκτιμάς περισσότερο στους φίλους σου? Την αποδοχή. Να αποδέχονται. Ειλικρινά όμως να το βλέπω αυτό.
Εγώ εκτιμάω στους φίλους μου το ότι μου έχουν δείξει και έχω αυτή την εμπιστοσύνη και νομίζω ότι όποτε και αν συμβεί κάτι θα είναι δίπλα μου. Θα με βοηθήσουν. Θα νομίζω, αυτό ελπίζω. Φοβάμαι θα απογοητευτείς. Δεν νομίζω να απογοητευτώ, τουλάχιστον όχι από όλους. Ναι. Λοιπόν, 27. Ποιοι είναι οι αγαπημένοι σου συγγραφείς? Στίβεν Κάβε είναι πολύ καλός και μου αρέσει. Ο Τελ Κάρνεγκι θα πω. Ναι, και στα δύο συμφωνούμε. Εγώ θα προσθέσω τον Ρόμπιν Σάρμαν. Ωραίος. Από Έλληνες, Δεν έχω κανέναν Έλληνα. Καζαντζάκης. Δεν έχω διαβάσει. Η αλήθεια είναι ότι είμαι πιο πολύ international. Αφού μας έρχεσαι από το Αλλά εξωτερικό. δεν έχω δώσει και ευκαιρία σε κάποιον Έλληνα συγγραφέα να διαβάσω τα δημιουργήματα. Έτσι. Ωραία. Είναι και αυτό να το λάβουμε υπόψη. Παρακάτω. 28. Ποιος είναι ο ήρωάς σου στα βιβλία? Είναι δύσκολο αυτό να το απαντήσω. Γιατί τα βιβλία που συνήθως εγώ διαβάζω έχουν να κάνουν με προσωπική ανάπτυξη. Με οικονομικά, που εκεί δύσκολα να βγει κάποιος ήρωας. Να σε βοηθήσω. Ναι, για πες. Νομίζω φτωχός μπαμπάς, πλούσιος μπαμπάς. Εκεί πέρα κάπου υπάρχει κάποιος ήρωας που σου αρέσει. Ναι, οκ, ναι. Θαυμάζω αυτούς τους ανθρώπους που πέτυχαν στη ζωή τους και μπαίνουν σε διαδικασία να γράψουν την ιστορία τους, αυτοί που γράφουν και αυτοί που διηγούνται την βιογραφία τους. Οι βιογραφίες επιτυχημένων ανθρώπων μου αρέσουν και φυσικά από εκεί μπορείς να βρεις τον ήρωά σου. Ναι, έτσι. Αλλά δεν έχω κάποιον αγαπημένο έτσι να απαντήσω συγκεκριμένα. Και η ερώτηση είναι λίγο γενική, γιατί λέει ποιος είναι ο ήρωάς σου στα βιβλία. Λογικά την έχεις απαντήσει νομίζω την ερώτηση. Εντάξει, ναι. Θα συμφωνήσω και μαζί σου. Με ποια ιστορική φιγούρα ταυτίζεσαι περισσότερο? Πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο. Με τον Μπρούστ. Προς τώρα. Wow, παίρνεις 10. Λοιπόν, ιστορική φιγούρα. Θα σου πω. Δεν ξέρω αν ταυτίζομαι. Μάλλον δεν ταυτίζομαι. Αλλά θα σου πω ποιον θαυμάζω. Λεωνίδας Πάρτη. Διάλεξες και Έλληνα κιόλας. Φυσικά. Και ξέρεις τι μου αρέσει? Ότι θα μείνει αθάνατος. Έχει κάνει τον κόσμο να παραμιλάει. Και αυτό μου αρέσει. Γι' αυτό το θαυμάζω. Και άλλοι βέβαια, και ειδικά και Έλληνες, δεν το συζητάω, Ναι, εγώ θα πάω αλλά στους αυτός αρχαίους. ιδιαίτερα. Ναι, ναι. Εγώ θα πάω στους αρχαίους πιο πέρα. Πάω Σοκράτη, Πλάτωνα. Ταυτίζεσαι Ναι, όταν λέει εντάξει. Τουλάχιστον τους θαυμάζω ρε παιδί μου και προσπαθείς να ταυτιστείς. Ποιοι είναι οι ήρωες σου στην πραγματική ζωή? οι ήρωες για μένα είναι τα παιδιά τα οποία μπορούν σε δύσκολες καταστάσεις οικογενειακές να ανταπεξέλθουν και να οριμάζουν έτσι, να δείχνουν μια οριμότητα και να Ναι, ξεπερνάνε έτσι τα εμπόδια που μπορεί να έχει ένα παιδί στην καθημερινότητα μόνα τους. ναι, όντως. Σκέψου ένα παιδί το οποίο μεγαλώνει σε μια κακή οικογένεια, θα το πω έτσι, και καταφέρνει και γίνεται ένας σωστός άνθρωπος και μεγαλουργεί στο τέλος. Αυτός είναι όντως ένας ήρωας. Ήρωας, ναι. Και πώς ξεπερνάει αυτή την παιδική ηλικία και ως teenager και ως έφηβος. Δύσκολα, μα φαντάσου τώρα, εγώ θυμάμαι τον εαυτό μου που
είχα εξάρτηση από τους γονείς μου, έτσι. Δηλαδή δεν μπορούσα να κάνω τίποτα αν δεν μου δείχναν το δρόμο, αν δεν μου δίναν λεφτά, το φαγητό, τις διακοπές. Δύσκολα. Ένα παιδί δηλαδή εξαρτάται από τους γονείς αρκετά. Φαντάσου τώρα να μην έχεις αυτούς τους γονείς, πόσο μάλιστα να είναι και αρνητική επιρροή πάνω σου, να είναι και εμπόδιο. Και εσύ να είσαι αυτός ο μικρός ο ήρωας που μπορεί να τα απεξέλθει. Είναι φοβερό. Είναι άθλος. Ποια είναι τα αγαπημένα σου ονόματα? Δημήτρης εσύ. Πλάκα κάνεις. Ναι, όντως, εγώ θα πω ότι ένα όνομα μου έρχεται κάθε φορά. Εγώ θα έλεγα ότι τα αγαπημένα μου ονόματα είναι όλων των ανθρώπων που αγαπώ. Ωραία. Εντάξει. 32. Τι δεν σου αρέσει περισσότερο? Έλα ρε Προύστ, συνέχεια τα ίδια να πούμε. Τι δεν σου αρέσει περισσότερο? Λοιπόν, δεν μου αρέσει να φοβάμαι, δεν μου αρέσει να ανησυχώ. Αυτή είναι η απάντησή μου σε αυτή την ερώτηση. Έτσι ομά. Δεν μου αρέσει να εγκλωβίζομαι και να εγκαταλείπω κάποια πράγματα που συνήθως δεν το κάνω. Δεν μου αρέσει να μην προσπαθώ. 33. Γιατί έχεις μετανιώσει περισσότερο? Εγώ έχω μετανιώσει που αυτό εδώ πέρα το ξύπνημα που είπα και πιο πριν δεν είχε γίνει νωρίτερα στη ζωή μου. Έχω μετανιώσει γιατί όταν ήμουν νέος δεν έφτιανα σκέψεις για το μέλλον μου. Και υπήρχε μια φάση στην οποία απλά έκανα ό,τι μου έδινε η ζωή. Δεν ήταν κάτι μελετημένο και σκόπιμο και αυτό επειδή δεν είχα κάνει αυτές τις σκέψεις. Να φανταστείς, όταν ήμουν νέος δεν ήξερα τι ήθελα να γίνω. Δεν είχα στόχο. Και αυτό για ένα αρκετό χρονικό διάστημα. Αργότερα έκανα αυτές τις σκέψεις και προσπάθησα να πάω προς μια κατεύθυνση. Αυτό το μετάνιωσα και θα ήθελα να γίνει πολύ πιο νωρίς. Στόχος και σκοπός νωρίτερα στη ζωή μας. Ναι, 34. τελειώνουμε. Πώς θα ήθελες να πεθάνεις? Τι ρωτάει ρε σε. Κοίταξε, εδώ πέρα μπορείς να πάρεις ιδέες από ένα προηγούμενο επεισόδιο που είχαμε κάνει με μια ιστορία που πηγαίνεις και βλέπεις σε μια κηδεία. Ή Θυμάσαι? να πούνε οι άλλοι για σένα, ναι, Ναι, στην κηδεία σου. πώς θα ήθελες να πεθάνεις? Κοίταξε, καταρχήν θα ήθελα να πεθάνω ήρεμα και ωραία, σε ένα κρεβάτι, έτσι. Και πριν πεθάνω, λίγο πριν πεθάνω, θα ήθελα να κάνω μια ανασκόπηση το τι συμβαίνει γύρω μου, τι έχω καταφέρει και τι αφήνω πίσω μου. Και θα ήθελα να χαίρομαι για αυτό που βλέπω και μετά να πεθάνω. Πάρα πολύ ωραία. Αυτή είναι η σκέψη. Αν γίνει έτσι, δεκτό. Υπήρχε ένα ωραίο που έλεγε προσπάθησε όταν πεθάνεις εσύ να γελάς και οι άλλοι να κλαίνε. Γιατί όταν ήρθες στη ζωή εσύ έκλαιγες και οι άλλοι γελούσανε. Τι είπε αυτό. Έξυπνο. Και φτάσαμε στο τελευταίο, τη 35η ερώτηση του Προύστ, που είναι ποιο είναι το μότο σου? Το μότο, στη ζωή. Ναι, ποιο είναι το μότο σου? Δες το ποτήρι μισογεμάτο. Αυτό είναι το μότο μου. Πολύ ωραίο. Σου θυμίζει κάτι? Το δικό μου είναι το never give up που λέμε, μην τα παράτας ποτέ. Αλλά σίγουρα συμφωνώ με το δες το ποτήρι μισογεμάτο. Δεν γίνεται αλλιώς. Λοιπόν, θα ευχαριστήσουμε τον Μπρούστη για αυτές τις ωραίες ερωτήσεις που μας έδωσε. Με τρέλανε λίγο. Ήτανε... Το αποτέλεσμα ποιο είναι, τι χαρακτήρα έχω τώρα εγώ? Πιο πολύ εγώ να καταλάβω δηλαδή το χαρακτήρα μου μάλλον. Ναι, αυτός ήταν ο σκοπός. Εντάξει, Ανάλυση. ωραίος.
Με βοήθησε να κάνω κάποιες σκέψεις για τον εαυτό μου και ήταν αρκετά καλό. Μπορείτε και εσείς να απαντήσετε όλες αυτές τις ερωτήσεις. Μπορείτε να μας πείτε και εσείς κάποιες απαντήσεις σας. Κάποιες ερωτήσεις πάνω στις ερωτήσεις, άμα μπορούμε να απαντήσουμε. Ναι, πάτε στην ιστοσελίδα μας misogematia.com. Στο επεισόδιο αυτό γράψτε μας κάτω στα σχόλια, θα χαρούμε πολύ. Να κάνουμε και εκεί πέρα την κουβέντα μας. Θα μας βρείτε φυσικά και σε όλα τα υπόλοιπα social media κανάλια, YouTube, Instagram, TikTok, και εκεί μπορείτε να αφήσετε σχόλια. Θα χαρούμε να μας ακολουθήσετε κιόλας. Feedback, οπωσδήποτε, μην το ξεχάσετε. Δώστε μας τα αστέρια που μας πρέπει αξίζουν. να μας δώσετε, βέβαια. Ναι, ό,τι αξίζουμε, ρε παιδί μου. 5. Και θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο. Να είστε καλά ως τότε. Γεια σας. Γεια σας.